Καλησπέρα σε όλα τα Honeybrand Girls και σήμερα θα έχω παρέα μαζί μου. Όπως βλέπετε έχω μαζί μου την Ιζαμπέλα, έτσι τη λέμε στο κατάστημα. Χαιρετίστε λοιπόν την Ιζαμπέλα μας. Λοιπόν, τι θα δούμε σήμερα? Να σας πω την αλήθεια, γενικά το Granny Square σαν πλέξη δεν την πολύ συμπαθώ. Το λέω τώρα εδώ μπροστά σας. Αλλά με αυτό το στυλ που είναι λίγο πιο μεγάλα τα τετράγωνα, πιο ωραίο, που είναι τριχρωμία μόνο και όχι πολυχρωμία, αποφασίσαμε να μάθουμε μαζί βήμα-βήμα πώς θα φτιάξουμε μία ζακέτα, ένα βηματάκι λίγο πιο δύσκολο από τις προηγούμενες, αλλά εύκολη και για σένα που δεν έχεις πλέξει ξανά. Δεν θα έχει τόσα πολλά κοψίματα. Πάμε να δούμε λοιπόν μαζί τι θα φτιάξουμε. Καταρχήν είναι με το νήμα Soho της Honeybrand, που είναι ένα ντράλον ακριλικό απίστευτο, μαλακό νήμα κορίτσια, μαλακό, αφράτο, έτσι ωραίο, που πλέγεται με βελονάκι νούμερο 5 έως 7 ανάλογα τι θα φτιάξουμε. Εδώ θα πλέξουμε βελονάκι νούμερο 5 ακριβώς γιατί είναι ρούχο πια. Τι θα κάνουμε εδώ λοιπόν? Θα πλέξουμε κομμάτια. Έχουμε λοιπόν ένα τετράγωνο μεγάλο εδώ που βλέπετε στο κάτω μέρος, ένα ίδιο στο κάτω μέρος, δύο ίδια λοιπόν τετράγωνα. Ίδια τετράγωνα θα είναι και εδώ πίσω για να τα δείτε. Στο κάτω μέρος, ένα και ένα, άρα 4 ίδια τετράγωνα Granny Square. Και πάμε να δούμε τώρα τις διαφοροποιήσεις. Θα έχουμε δύο διαφορετικά εδώ που θα είναι παραλληλόγραμμα. Δεν τα λέμε Granny Square ακριβώς, αλλά είναι με βάση το Granny Square το κάτω, ίδια δύο αυτά. Και έχουμε άλλα δύο μπροστά που έχουν και αυτά τις διαφοροποιήσεις του. Εδώ. Ας τα ονομάσουμε όλα μαζί Granny Square και ας είναι τα πάνω λίγο παραλληλόγραμμα. Το επόμενο που θα δούμε θα είναι τα μανίκια που θα ξεκινήσουν και θα έχουν κάποιες αυξήσεις για να βγουν. Και φυσικά τα ενώματα, πώς ενώνουμε, πώς φτιάχνουμε αυτή την ωραία εδώ, έτσι να δείχνει λίγο τη δαντελίτσα, ας το πούμε, με το νήμα. Και πάμε να δούμε λοιπόν. Έχουμε να φτιάξουμε λοιπόν 1, 2, 3, 4 ίδια Granny Square. Ακόμα 5, 6 θα είναι ίδια, 7, 8 άλλο Granny Square. Πάμε λοιπόν τα δούμε βήμα-βήμα και πριν προχωρήσω για την πλέξη και πώς ξεκινάμε να σας πω για τα μεγέθη. Ένα ρούχο έχει μεγέθη. Πρέπει να μετρηθούμε, πρέπει να είμαστε σίγουρες για το μέγεθός μας ή για τον άνθρωπο που το φτιάχνουμε. Λοιπόν, εδώ βλέπετε το νούμερο medium. Εγώ όμως σε αυτό το βίντεο θα σας φτιάξω το large μετά από απέτηση του κοινού να είναι λίγο για πιο μεγάλα μεγέθη. Πάμε λοιπόν να δούμε. Πώς θα μετρήσουμε? Έχετε να κάνετε δύο μετρήσεις στον εαυτό σας. Την περίμετρο της περιφέρειάς μας με μία μεζουρίτσα. Θα παίρνετε τη μεζουρίτσα και θα μου μετρήσετε περιφέρεια. Και το άλλο που έχετε να μετρήσετε είναι από αυτό εδώ το σημείο, από τον ώμο, για να μην σας το δείχνω και πάνω μου, από εδώ, μέχρι τη μέση του γοφού. Κάπως έτσι υπολογίστε, του γλωτού σας δηλαδή. Από εδώ μέχρι εδώ. Τώρα, για το large, συνήθως θα σας το πάω με μεγέθη που είναι το large. Η περιφέρεια είναι 112 εκατοστά και το ύψος από εδώ μέχρι τη μέση του γλωτού είναι 60. Άρα 112 και 60. Μετρήστε όμως και τον εαυτό σας, γιατί μπορεί να είσαστε μισό large, μισό medium, λίγο μεγαλύτερο, λίγο μικρότερο. Και αυτό είναι και τη αγάπη στο χειροποίητο και η μαγεία του. Μπορούμε να κάνουμε ένα ρούχο έτσι που να είναι για το δικό μας σωματότυπο και για το δικό μας μέγεθος και έτσι όπως το θέλουμε εμείς. Τι κάνουμε λοιπόν για αρχή? Θα ξεκινήσω από την παλάτη για να το καταλάβετε. Λοιπόν, έχουμε περιφέρεια λοιπόν 112 για το large. Αν το κάνουμε δια 2, γιατί είναι μπροστά και πίσω, πάμε στο 56. 56 λοιπόν είναι από τη μία ραφή από εδώ μέχρι εδώ. Εφόσον έχουμε τετράγωνα, γι' αυτό σας το κάνω και την πλέξη τετράγωνα, το 56 θα είναι δια 2, δηλαδή αυτό το κομμάτι και αυτό. 56 δια 2 είναι 28. 28 λοιπόν πρέπει να γίνει το κάτω Granny Square επί 28 ύψος, μια και είναι τετράγωνο. Εντάξει, άρα έχουμε 28 επί 28. Τι μένει λοιπόν για να βρούμε πόσο θα γίνει το πάνω square, το πάνω Granny Square? Σίγουρα θα έχει πλάτος 28 και εφόσον είχαμε 60 μήκος,
60 μείον το 28 που είναι το κάτω, πόσο μας κάνει αγόρια? Μας κάνει 32. Άρα το κάτω granny square και τα 4 κάτω δηλαδή θα είναι 28 επί 28, τα πλάτης θα είναι 28 επί 32 ύψος. Και θα σας βγει μία ομορφιά μετά κάνοντας και το περιμετρικό άριχτο και τη δαντελίτσα που θα σας πέσει ακριβώς. Αν τώρα εσείς θέλετε το πάνω να είναι λίγο πιο μεγάλο και αντί για 32 βλέπετε ότι χρειάζεται 33, 34, δεν υπάρχει θέμα. Συνεχίζετε το granny square όπως θα σας δείξω σε λίγο, μία-δύο σειρές παραπάνω για να φτάσετε στο μήκος που θέλετε. Το πάνε εδώ για να γίνει σωστά η ένωση είναι να έχουμε το ίδιο πλάτος στα granny για να ενωθούν σωστά. Το ίδιο είναι και μπροστά. Με τον ίδιο τρόπο που μετρήσαμε έχουμε το κάτω 28 επί 28 και το πάνω, γιατί έχει κόψιμο δεν θα σας πω νούμερο, θα ξεκινήσουμε από την πλάτη για να το καταλάβετε. Είναι και αυτό σαν να είναι το 28 επί 32, απλά με κάποια κοψίματα. Αυτό θέλω να καταλάβετε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Έχουμε να δούμε 3 γκράνι. 1, 2 πάνω, 3 πάνω πίσω. Εντάξει, το καταλάβαμε. 1, 2, 3, πλέξεις και μανίκι. Πάμε να ξεκινήσουμε όμως. Πάμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα υλικά που θα χρειαστούμε. Έχω χρησιμοποιήσει 3 χρώματα λοιπόν από το Soho. Από το χρώμα που είναι το κεντρικό θα χρειαστούμε ένα ωραίο μπομπινάκι 100 γραμμαρίων. Από το δεύτερο χρώμα θα χρειαστούμε 6. Για το large πάντα, εδώ έχω μόνο 2. Και για το τρίτο χρώμα θα χρειαστούμε 7. 1, 6, 7. Ένα βελονάκι εργονομικό της Hadimbrand νούμερο 5. Μία μεζουρίτσα οπωσδήποτε. Εγώ εδώ έχω βάλει τις ωραίες τις πέρλες που ράβονται και έχουν κάνει στη θέση τους για κουμπάκια όπως βλέπετε. Εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Λίγα μάρκερ που θα τα χρειαστούμε οπωσδήποτε στο ένομα. Πολύ μάρκερ θα πέσει εκεί. Λοιπόν, και μια βελόνα μπετονιά και φυσικά το ψαλίδι μας. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε την μπλέξη μας και τις ομορφιές μας. Ωραία, και ξεκινάμε. Λοιπόν, βελονάκι νούμερο 5, εργονομικό, είναι της Hadimbrand, είναι πολύ ωραίο για τα νήματα πλεκτικής αυτά τα βελονάκια. Βγάζουμε την ταμπελίτσα μας και ήμουνα και τυχερή, έχει βγει άκρη εύκολα. Πάμε από εδώ μέσα, βλέπετε, από το κάτω μέρος, εδώ μέσα θα τη βρείτε κάπου και πλέκουμε από εδώ. Την επάνω δεν μας ενδιαφέρει, είναι καλύτερα έτσι, γιατί βγαίνει μόνο του το νήμα, με βλέπετε, αυτό. Λοιπόν, για να σας δείξω. Αυτό είναι το πρώτο, το βασικό που θα δούμε. Το επόμενο είναι αυτό, είναι το κάτω μέρος και θα δούμε μετά τις διαφοροποιήσεις στα υπόλοιπα. Αγόρια, να τα αφήσω εδώ πάνω ή να τα πάρω? Να τα αφήσω. Ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν από το κέντρο μας. Ξεκινάμε με μαγικό κύκλο και δουλεύοντας μονά ποδαράκια. Είμαστε εδώ. Γυρνάμε το νήμα μας. Στερεώνουμε και αυτό είναι και το πρώτο γαϊτανάκι μας και πάμε. Έχω κάνει ένα. Δεύτερο, τρίτο. 3 λοιπόν στον αέρα και ολοκληρώνουμε ακόμα εδώ για να γίνει το τριπλό που είναι κάθε φυλαράκι. 2 μονά ποδαράκια για το πρώτο. Έχουμε ένα που κάναμε με τα γαϊτανάκια και άλλα 2. Παίρνω νήμα και μπαίνω μέσα στον κύκλο το μαγικό που έχω και ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι. 1, 2. Επαναλαμβάνω. Παίρνω νήμα. Ένα, 2. Μία τριπλέτα την ολοκλήρωσα. Έτσι θα τη λέμε από εδώ και πέρα. 3 λοιπόν είναι εδώ. Σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα και προχωράω με τα επόμενα 3 μονά ποδαράκια. Παίρνω νήμα. Σφίγγω και λίγο σιγά σιγά το κύκλο μου. Σηκώνω πάλι 2 γαϊτανάκια στον αέρα και επαναλαμβάνω 3 μονά ποδαράκια.
2 γαϊτανάκια στον αέρα, 1-2. Προσέχω να σφίγγω λίγο για να μην μου κάνει κάποιο αρέωση το πλεχτό μου και ολοκληρώνω με 3 μονά ποδαράκια. Την 4η τριπλέτα μου. Ήρθε η ώρα να κλείσω τον κύκλο μου καλά. Ήδη έχουμε πει, έχω κάνει λίγο τα κλεισίματά μου. Βλέπετε, σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2 και κλείνω αυτή την πρώτη σειρά εδώ στο πρώτο θυλάκι με ένα βουβό. Εγώ θα μπω στο κέντρο εδώ, βλέπετε, δεν το πιάνω όλο, εδώ. Παίρνω και κλείνω. Ωραία. Σηκώνω 4 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2, 3, 4. Τι έχουμε φτιάξει εδώ, είπαμε 4 τριπλέτες, άρα έχουν δημιουργηθεί 4 τρυπούλες. Μία, βλέπετε, 1, 2, 3, 4 εδώ. Χωρίστε τα να τα βλέπετε τώρα που είναι αρχή ακόμα. Λοιπόν, αφήνουμε αυτά τα 4 γαϊτανάκια στον αέρα και πάμε στην πρώτη τρυπούλα που συναντάμε εδώ και πάμε να κάνουμε τις αυξήσεις με μονά ποδαράκια. Ολοκληρώνω μια τριπλέτα από μονά ποδαράκια, από 3 μονά ποδαράκια δηλαδή. 1. Δεύτερο μονοποδαράκι. Τρίτο μονοποδαράκι. 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Και μέσα σε αυτή την ίδια τρυπούλα κάνω άλλα 3 μονά ποδαράκια. Παίρνω νήμα. Πάμε να κάνουμε και το τρίτο μονοποδαράκι. Και ολοκληρώσαμε αυτή την πρώτη αύξηση. Για να πάμε τώρα στην επόμενη τρυπούλα, θα σηκώσουμε 1 γαϊτανάκι στον αέρα και θα πάμε να επαναλάβουμε το ίδιο στο επόμενο εδώ κενό που δημιουργούν τα 3 μονά ποδαράκια και τα 2 γαϊτανάκια που είχαμε σηκώσει. Πάμε λοιπόν, πάμε να ολοκληρώσουμε τα 3 πρώτα μονά ποδαράκια, την πρώτη τριπλέτα. 1, δεύτερο μονοποδαράκι, τρίτο μονοποδαράκι, 2 γαϊτανάκια στον αέρα και πάμε για άλλη μία τριπλέτα, άλλα 3 μονά ποδαράκια στην ίδια τρυπούλα. 1, δεύτερο μονοποδαράκι, τρίτο μονοποδαράκι. Για να πάμε στην επόμενη τρυπούλα σηκώνουμε 1 γαϊτανάκι στον αέρα, προσοχή σε αυτά, και επαναλαμβάνουμε πάλι 2 τριπλέτες στο τρυπούλα που βρίσκουμε μπροστά μας. Παίρνουμε νήμα και ολοκληρώνουμε το πρώτο μονοποδαράκι, παίρνω νήμα, ολοκληρώνω το δεύτερο μονοποδαράκι, παίρνω νήμα να ολοκληρώσω το τρίτο μονοποδαράκι. 2 γαϊτανάκια στον αέρα, και μέσα στην ίδια τρυπούλα κάνω πάλι τη δεύτερη τριπλέτα, τα 3 μονά ποδαράκια δηλαδή. 1, δεύτερο, τρίτο. 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Δείτε τι όμορφο που βγαίνει το νήμα. Λοιπόν, σήκωσα και το 1 γαϊτανάκι στον αέρα. Και πάμε. Έχουμε εδώ. Βλέπετε, 1, 2, 3, εδώ θα πάμε. Είναι και η τελευταία αυτή τριπλέτα που πρέπει να κάνουμε. Πάμε λοιπόν να τη δείτε. Παίρνουμε νήμα. Φτιάχνουμε το πρώτο μονοποδαράκι. Παίρνουμε νήμα. Κάνουμε το δεύτερο μονοποδαράκι. Παίρνουμε νήμα και κάνουμε το τρίτο μονοποδαράκι. Κάνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και εδώ, γιατί είχαμε σηκώσει ήδη τα 4 γαϊτανάκια στην αρχή,
Εδώ λοιπόν για να ολοκληρωθεί πια το πλεκτό μας και αυτός ο κύκλος θα κάνουμε 2 μονά ποδαράκια, όχι 3. Το ένα είναι σαν να είναι τα λυσιδάκια που σηκώσαμε στην αρχή. Όχι είναι αυτά. Παίρνω νήμα λοιπόν, κάνω το πρώτο μονό ποδαράκι, παίρνω νήμα, κάνω το δεύτερο μονό ποδαράκι και έχουμε τώρα να ενώσουμε εδώ στο 1, 2, τρίτο, όχι σε αυτό εδώ που είναι το γαϊτανάκι που έχουμε σηκώσει για να πάμε στην άλλη τριπλέτα. Είχαμε σηκώσει 4 στην αρχή, 1, 2, 3, 4, μπαίνουμε στο τρίτο. Γενικά για αυτή την πλέξη, γιατί θα κόβουμε συνέχεια νήματα και δεν είναι τσάντα που από πίσω μπαίνει φόδρα, θα πρέπει να μου προσέξετε να βρείτε ένα ωραίο κολπάκι να μην φαίνεται πουθενά τα ενώματα στο πίσω μέρος. Θα σας δείξω ένα ένωμα όχι με βελονάκι εδώ, βγαίνει πάρα πολύ ωραίο, δεν φουσκώνει όπως φουσκώνει λίγο με το βουβό. Λοιπόν, είμαστε εδώ και ξαναπάμε εδώ, είναι σαν να φτιάχνουμε ένα ψεύτικο θυλάκι, το έχουμε δει και στους πάτους. Βλέπετε? Αυτό. Θα πάτε πίσω και θα σας δείξω ένα κολπάκι που θα κάνετε σε κάθε φορά που θα κόβουμε το νήμα. Το νήμα θα κόβεται κάθε φορά που θα βάζουμε ένα καινούριο χρώμα. Περνάω κάπου εδώ στο αφράτο το πλεκτό μου. Το καλό τα νήματα πλεκτικής είναι αφράτα. Πάω λίγο παρακάτω. Και πάω και λίγο αντίθετα. Έτσι γυρνάει το πλεκτό και δένεται μόνο του μέσα. Ξαναπεράσει το, νομίζετε. Και εγώ το κόβω κάθε φορά. Εσείς μπορείτε να τα κόψετε και στο τέλος. Τώρα το κόβεις, έχει στερεωθεί, δεν έχεις κάτι να φοβηθείς, δεν θα φύγει. Εφόσον το κάνετε με τον τρόπο που σας έδειξα ή με το βελονάκι πάντα, έτσι όπως θέλετε εσείς. Πάμε λοιπόν τώρα. Έχουμε αυτό το πρώτο μας. Από ό,τι καταλαβαίνετε, εγώ πλέκω λίγο πιο αραιά για να το μπορέσετε να το δείτε. Το καταλαβαίνετε. Κανονικό πλέξιμο είναι εδώ. Εδώ έχω πλέξει λίγο πιο αραιά για να τα καταφέρετε εσείς να με δείτε αναλυτικά. Λοιπόν, παίρνω το δεύτερο νήμα μου. Είναι το γκρι ανοιχτό, είναι το 577 μάλιστα, γιατί τα νήματα πλεκτικής έχουν και κωδικούς, καλά, όπως και τα νήματα τσάντας. Απλά το λέω για αν έχετε απορίες. Λοιπόν, από μέσα πάλι, το τραβάτε λίγο και βγαίνει. Δεν είναι πάντα τόσο εύκολο όσο φαίνεται εδώ. Τα λέω όλα τα λέω. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα. Θα ξεκινήσουμε από μία γωνία, εδώ. Στις γωνίες, αν το παρατηρήσαμε, έχει τα δύο και κάνει εδώ στη μέση. Πάμε λοιπόν τώρα και βάζουμε το βελονάκι μας εδώ στη τρύπα, στο που έχει δημιουργηθεί στη γωνία. Παίρνουμε το νήμα μας και σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια. Θα πάρω και το νήμα μαζί σιγά σιγά, θα το δείτε τώρα πώς θα το κάνω. Το γυρνάω λίγο μία, αν είδατε. Στερεώνεται κάπως και πάμε. 1, 2, 3. Εδώ λοιπόν με τα 3 γαϊτανάκια είναι σαν να έχουμε κάνει το ένα μόνο ποδαράκι και άρα μέσα εδώ στο κενό θα πάμε να ολοκληρώσουμε άλλα 2 μονά ποδαράκια. Παίρνω νήμα και ολοκληρώνω το δεύτερο μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα και ολοκληρώνω το τρίτο υποθετικά μονό ποδαράκι. Τραβήξω αυτό, ήθελα να το πιάσω μαζί, δεν σας πειράζει σας κάπου, αφήστε το εκεί, μετά θα το πιάσετε. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε στην επόμενη τρυπούλα που είναι στο κέντρο, δεν είναι γωνία, και ολοκληρώνουμε πάλι και επαναλαμβάνουμε τις 2 τριπλέτες που κάναμε και στην κάτω σειρά. Δηλαδή, παίρνουμε νήμα και κάνουμε 3 μονά ποδαράκια. 1, δεύτερο, τρίτο μονό ποδαράκι, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε στην επόμενη τρυπούλα που από εδώ και πέρα θα κάνουμε τα 2 στις γωνίες μας. Εδώ κάναμε 1 τριπλέτα, στις γωνίες θα κάνουμε 2. Πάμε λοιπόν, σηκώσαμε το ένα γαϊτανάκι και πάμε εδώ στη γωνία να ολοκληρώσουμε τις 2 τριπλέτες. Παίρνω νήμα, φτιάχνω το πρώτο μονό ποδαράκι, παίρνω νήμα, κάνω το δεύτερο μονό ποδαράκι, εδώ,
Παίρνω νήμα, κάνω το τρίτο μονόποδαράκι. Σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα και μέσα στην ίδια εδώ τρυπούλα της γωνίας κάνω και τη δεύτερη τριπλέτα. 3 μονά ποδαράκια δηλαδή. Παίρνω νήμα. Και κάνω και το τρίτο μονό ποδαράκι. Σηκώνουμε 1 γαϊτανάκι στον αέρα. Εδώ λοιπόν που δεν είναι γωνία θα κάνουμε μία τριπλέτα. Πάμε. Παίρνω νήμα. Ολοκληρώνω έτσι το πρώτο μονοποδαράκι. Δεύτερο μονοποδαράκι. Τρίτο μονοποδαράκι. Σηκώνω 1 γαϊτανάκι για να πάω στην επόμενη τρυπούλα που είναι γωνία αυτή τη στιγμή και εδώ θα κάνουμε 2 τριπλέτες. Πάμε! Ένα, 2 γαϊτανάκια ενδιάμεσά τους και κάνω και τη δεύτερη τριπλέτα. 1, 2, 3. Σηκώνω 1 γαϊτανάκι για να πάω στην επόμενη τρυπούλα που δεν είναι γωνία. 1 γαϊτανάκι λοιπόν για να πάμε στην επόμενη τρυπούλα και εδώ γιατί δεν είναι γωνία κάνουμε μία τριπλέτα. Σηκώνουμε 1 γαϊτανάκι για να πάμε στην επόμενη τρυπούλα που εδώ είναι γωνία. Άρα θα κάνουμε 2 τριπλέτες. Θα εξηγώ όσο πιο αναλυτικά γίνεται στην αρχή, γιατί αυτό θα το αντιμετωπίσετε πολλές φορές. Έχετε να πλέξετε πολλά granny square σε αυτή τη ζακέτα. 3 λοιπόν μονά ποδαράκια, 2 γαϊτανάκια ανάμεσα στις 2 τριπλέτες και πάω να κάνω την δεύτερη τριπλέτα, τα τελευταία 3 μονά ποδαράκια μέσα στη γωνία. 1, 2, 3. Σηκώνουμε 1 γαϊτανάκι στον αέρα. Πάμε εδώ που θα κάνουμε μία τριπλέτα, 3 μονά ποδαράκια δηλαδή. Σηκώνουμε 1 γαϊτανάκι στον αέρα και αν θυμάστε στην αρχή που ξεκινήσαμε στη γωνία, κάναμε μία τριπλέτα, που σημαίνει πρέπει να ολοκληρώσουμε εδώ άλλη μία. Πάμε λοιπόν να την κάνουμε. Σηκώσαμε ένα γαϊτανάκι και πάμε εδώ στην τελευταία μας γωνία να κάνουμε τη δεύτερη τριπλέτα της γωνίας. Παίρνω νήμα. Τρίτο μονό ποδαράκι και γιατί πάντα ενδιάμεσα στις 2 τριπλέτες που είναι στην ίδια τρυπούλα σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια, θα σηκώσουμε και εδώ 2 γαϊτανάκια, 1, 2 και θα πάμε εδώ 1, 2 στο τρίτο, εδώ και θα κάνουμε κλείσιμο. Εδώ θα το κάνω με βουβό, εσείς μπορείτε να το κάνετε και με τον τρόπο που σας έδειξα, ό,τι θέλετε εσείς. Αλλά εδώ δεν κόβουμε νήμα. Λοιπόν, κλείσαμε λοιπόν με ένα βουβό και έχουμε δεύτερη σειρά με το ίδιο νήμα. Γι' αυτό προτίμησα και αυτό το κλείσιμο. Σηκώνουμε τώρα 4 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4. Εδώ λοιπόν τώρα έχουμε σε ίσια κομμάτια βάζουμε από μία τριπλέτα. Όπως έχουμε πει, μόνο στις γωνίες θα βάζουμε διπλές τριπλέτες. Και όσο μεγαλώνει το πλεχτό, θα έχετε και πιο πολλές τρυπούλες που θα θέλουν από μία τριπλέτα. Πάμε, παίρνω νήμα.
και κάνω 3 μονά ποδαράκια. Για να πάμε στην επόμενη τρυπούλα σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε εδώ και κάνουμε πάλι μία τριπλέτα. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα και φτάσαμε στη γωνία εδώ που θα κάνουμε 2 τριπλέτες. Παίρνω νήμα. Και ολοκληρώνω την πρώτη τριπλέτα. Ενδιάμεσα πάντα έχουν 2 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2. Όταν είναι μαζί στην ίδια τρύπα εννοώ οι τριπλέτες. Και πάμε να κάνουμε τη δεύτερη τριπλέτα στη γωνία. Καθίστε να το κόψω αυτό, ούτως ή άλλως πια δεν χρειάζεται. Από ό,τι είδατε το πιάσα μαζί μου. Το ίδιο θα κάνετε κι εσείς. Όπου μπορείτε θα πιάνετε τα νήματα μαζί και θα τα περνάτε όπως σας έχω δείξει. Πάμε. Πρώτο μονοποδαράκι. Δεύτερο μονοποδαράκι. Τρίτο μονοποδαράκι. Επαναλαμβάνουμε, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι. Επαναλαμβάνουμε μία τριπλέτα, μία τριπλέτα, 2 τριπλέτες, μία, μία, 2, μία, μία, 2, μία και εδώ θέλω να σας δούμε μαζί κάποια πράγματα. Πάμε λοιπόν να ολοκληρώσουμε και την τελευταία μας γωνία στο granny square που κάνουμε με τις 2 τριπλέτες του. Είναι η τελευταία μας εδώ. Λοιπόν, παίρνουμε νήμα. Έχουμε σηκώσει το ένα γαϊτανάκι στον αέρα, μην το ξεχνάτε πάντα, για να πάμε στην επόμενη τρυπούλα. Πάμε λοιπόν να κάνουμε τα πρώτα 3 μονά ποδαράκια. Παίρνω νήμα. Δεύτερη. Τρίτο μονό ποδαράκι. 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Και πάμε. Γιατί ακριβώς είχαμε σηκώσει τα 4 γαϊτανάκια στον αέρα, εδώ για να ολοκληρώσουμε θα κάνουμε 2 μονά ποδαράκια. Η τελευταία τριπλέτα θα είναι 2 μονά ποδαράκια. Παίρνω νήμα. Έτοιμο και το δεύτερο μονό ποδαράκι και εδώ πάμε τώρα να κλείσουμε το πλεκτό μας με τον τρόπο που σας έδειξα με τη βελόνα. Νομίζω είναι ο καλύτερος για αυτή την περίπτωση. Κλείνουμε το νήμα μας, ούτως άλλως θα αλλάξουμε νήμα από εδώ και πέρα, θα πάμε στο πιο σκούρο. Παίρνουμε την άκρη μας και πάμε να κάνουμε αυτό το ψεύτικο θυλάκι που κάνουμε και στους πάτους, γιατί δείχνει πιο ωραία το πλεκτό μας. Κάθε φορά που αλλάζετε νήμα, κλείστε το με αυτόν τον τρόπο. Έχουμε λοιπόν 1, 2, 3, το τέταρτο είναι το γαϊτανάκι που σηκώνουμε στον αέρα για να πάμε στην επόμενη τριπλέτα. Άρα πάμε εδώ στο τρίτο. Κοιτάξτε που μπαίνω, δεν μπαίνω εδώ για να ξεχυλώσει, πιάνω μαζί και το νεύρο του. Και πάω εδώ στο τελευταίο θυλάκι που μόλις έπλεξα, κάνω έτσι ένα ψεύτικο ωραίο θυλάκι, πάω στερεώνω, βάζω στο νήμα μου να κάνει έτσι μια κόντρα όπως λέμε, μία έτσι, μία αλλιώς. Εδώ και ξανά πίσω. Και έτσι θα δείτε ότι δεν θα φεύγουν ποτέ τα νήματα που έχετε στο πίσω μέρος. Τα στερεώνετε ωραία και εκεί που νιώθετε εσείς ασφάλεια για να μην χαλάσει το πλεκτό σας. Λοιπόν, το επόμενο τι κάνουμε τώρα. Με τον ίδιο τρόπο που είδαμε όταν ξεκίνησα το γκρι, έχουμε να κάνουμε το γκρι σκούρο. Ακριβώς 2 σειρές. Θα ξεκινήσουμε από μία γωνία, θα ξεκινήσουμε να κάνουμε τη μία τριπλέτα, εδώ στην αρχή, από μία τριπλέτα στα ευθεία κομμάτια στις γωνίες 2 τριπλέτες και προχωράμε και κλείνουμε και τη δεύτερη σειρά, ακριβώς επανάληψη ό,τι σας έδειξα στο γκρι το ανοιχτό. Δείτε το βιντεάκι αναλυτικά. Πάμε τώρα να δούμε τι κάνουμε παρακάτω. Το αφήνω αυτό και ξεκινάμε εδώ που έχουμε πάλι στερεώσει το νήμα μας. Βλέπετε δεν φαίνεται τίποτα. Να το δούμε και εδώ πάνω. Τι θα κάνουμε επόμενα βήματα. Εδώ λοιπόν είναι το βασικό κυκλικό granny square μέχρι εδώ, βλέπετε. Και εμείς από εδώ και πέρα θα πλέξουμε
ένα γάμα, δεν θα πηγαίνουμε κυκλικά, περιμετρικά, δηλαδή θα κάνουμε αυτό εδώ. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Είμαστε αυτό το συγκεκριμένο granny square είναι τα 4 κάτω. 1, 2, 3, 4 κάτω και μπροστά. Λοιπόν, θέλουμε το γκρι το ανοιχτό. Πάμε λοιπόν να βγάλουμε την ακρούλα μας εδώ και να ξεκινήσουμε όπως πάντα στη γωνία. Εδώ βάζουμε το βελονάκι μας, παίρνουμε το νήμα μας και σηκώνουμε, να το γυρίσω 1-2 φορές να στεδρεωθεί. Σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2, 3. Ακριβώς γιατί σηκώσαμε τα 3 γαϊτανάκια, έχουμε να κάνουμε ακόμα εδώ μέσα για να ολοκληρωθεί η τριπλέτα 2 μονά ποδαράκια. Παίρνω νήμα, εδώ και ολοκληρώνω ένα μονοποδαράκι, πάμε στο τρίτο εδώ μονοποδαράκι, εδώ. Και αυτή θα μείνει και η μοναδική τριπλέτα στη γωνία γιατί θα πλέξουμε με εδώ ένα γάμα. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε εδώ να κάνουμε ακόμα μία τριπλέτα. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Πάμε. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα, μία τριπλέτα στην επόμενη τρυπούλα. Βγάλω νήμα. Προχωράμε λοιπόν επανάληψη, ό,τι έχουμε μάθει μέχρι στιγμής, με μία τριπλέτα στα ευθεία κομμάτια και 2 τριπλέτες στη γωνία. Μέχρι να ολοκληρώσουμε το γάμα. Είπαμε εδώ δεν κάνουμε κυκλικά. Ένα γαϊτανάκι για να πάμε στη γωνία μας. Εδώ κάνουμε 2 τριπλέτες. 1, 2, 3, 2 γαϊτανάκια ενδιάμεσα. Δεύτερη τριπλέτα μέσα στη γωνία. Εδώ. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι και προχωράμε με αυτόν τον τρόπο μέχρι εδώ που είναι και το τέλος αυτής της σειράς. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και εδώ στη γωνία πια την τελική θα ολοκληρώσουμε με μία τριπλέτα. Παίρνουμε νήμα. Πάμε να κάνουμε 3 μονά ποδαράκια. Και εδώ ολοκληρώθηκε και η σειρά μας. Έχουμε πλέξει από εδώ μέχρι εδώ. Τώρα θα πρέπει να κάνουμε την από πάνω σειρά, γιατί κάθε χρώμα το χρησιμοποιούμε 2 σειρές, το ίδιο θα κάνουμε και εδώ. Θα σηκώσουμε τώρα 3 γαϊτανάκια. 1, 2, 3. Ενώ στο κυκλικό σηκώναμε 4 σε αυτό το βήμα. Προσέχτε το κι αυτό. Γυρνάω το πλεκτό μου, κάτι που δεν έχουμε κάνει μέχρι στιγμής. Από εδώ και πέρα θα γυρνάμε το πλεκτό μας. Έχω σηκώσει τα 3 γαϊτανάκια και πάω εδώ στην πρώτη τρυπούλα που συναντώ μπροστά μου και κάνω μία τριπλέτα. Παίρνω νήμα δηλαδή και ολοκληρώνω μία τριπλέτα. 3 δηλαδή μονά ποδαράκια. Πλέκω πολύ αραιά για να μπορεί να το δείτε αναλυτικά, από δικό μου άγχος αν θα φαίνεται σωστά στην κάμερα. Θέλω να το καταλάβετε. Αυτό εσείς θα μου πλέκετε κανονικά.
Επαναλαμβάνουμε λοιπόν το ίδιο, γυρνάμε πίσω, κόβουμε το νήμα μας, σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια, προχωράμε στο γκρι, ανά 2 σειρές το ίδιο χρώμα. Πάμε λίγο να σας εξηγήσω όμως τα μεγέθη. Λοιπόν, τι γίνεται εδώ? Αυτό εδώ είναι για το large. Έχουμε φτάσει λοιπόν στα 28 εκατοστά και είναι το κάτω granny square. Για να το καταλάβουμε, το έχω με αυτή τη μορφή γιατί αυτή θα είναι η μορφή που θα είναι στην πλάτη. Έτσι θα το βλέπουμε στην πλάτη, με αυτόν τον τρόπο. Εσείς αυτή τη στιγμή, εφόσον το έχετε ολοκληρώσει και έχετε κάνει αυτές τις σειρές, για το medium θα είναι μέχρι την γκρι εδώ που θα είναι 26,5 εκατοστά. Τετράγωνο θα είναι αυτό και εδώ έχει φτάσει 28. Αν για κάποιο λόγο θέλετε λίγο μεγαλύτερο, extra large δηλαδή, ή ακόμα περισσότερο γιατί εσείς έχετε μετρηθεί και το θέλετε λίγο πιο άνω επάνω σας, απλά θα συνεχίσετε να πλέκετε γάμα σειρές μέχρι εκεί που είναι το δικό σας μέγεθος και τα έχετε υπολογίσει όμως σωστά. Προσέχτε το γιατί είναι 4 διαφορετικά granny square. Γνώμη μου, ακολουθήστε τα βήματά μου. Το extra large εδώ θα ήταν άλλη μία σειρά γκρι που θα πήγαινε πίσω για να ολοκληρωθούν και να είναι 2. Θα πήγαινε δηλαδή στα 29 εκατοστά το 1 granny square, 29 επί 29. Εγώ εδώ κάνω το large και είναι 28 επί 28. Εδώ λοιπόν έχουμε ετοιμάσει το 1 granny square, εσείς θα κάνετε ακριβώς 4 ίδια. 2 για μπροστά, 2 για πίσω. Και πάμε να φέρω ένα δεύτερο granny square έτοιμο, να δείτε κάτι εδώ τώρα. Λοιπόν, αυτά ας πούμε είναι τα πίσω και κάτω, δηλαδή από κάτω εδώ θα είναι μόνο η δαντελίτσα και από πάνω θα είναι τα πάνω granny square της πλάτης. Ενώνουμε με αυτόν τον τρόπο. Βλέπετε τι εννοώ? Εδώ που έχουμε τα λυσιδάκια θα γίνει το ένομα και μάλιστα αρχίστε να βάζετε μάρκερ, να τα ενώνετε για να ξέρετε τα κομμάτια, για ποιο κομμάτι είναι. Θα χρειαστείτε αρκετά μάρκερ, ενώστε να τα έχετε έτοιμα. Θα τα πιάσετε αυτά τα δύο λοιπόν, να ξέρετε ότι αυτή είναι η φορά τους. Το βλέπετε? Έλατε να τη γυρίσω λίγο να τη δείτε κιόλας. Αυτή τη στιγμή εγώ ενώνω με τα μάρκερ μου εικονικά, δηλαδή αυτό και αυτό. Και το ίδιο θα κάνετε για το μπροστά. Ξεκινάμε από την πλάτη, πιο πολύ για να σας βγει σίγουρα το μέγεθος. Γι' αυτό το λόγο. Ακούστε με σε αυτό που σας λέω, μην κάνετε πρώτα τα μπροστινά, τα πάνω, τα κράνη, κάντε τα πίσω της πλάτης και με βάση αυτά και τις μετρήσεις σας θα δείτε αν θα κάνετε και τα μπροστινά το ίδιο και τις διαφοροποιήσεις που πρέπει να κάνουμε. Βάζω εγώ τα μάρκερ εδώ τώρα να μην τρώω χρόνο και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε το granny square, το πάνω της πλάτης, τα δύο πάνω. Λοιπόν, πίσω πλάτη. Πάμε λοιπόν στο επόμενο βήμα που είναι το granny square της πλάτης αλλά επάνω. Όπως βλέπετε έχω γυρίσει την κούκλα μου, σας έχω ανεβάσει το έτοιμο κομμάτι το ένα της πλάτης. Αυτό είναι αυτό το κομμάτι εδώ που βλέπετε. Βλέπετε εδώ είναι το κόψιμο που θα κάνει και το ακριβώς από εδώ αλλά λίγο αντίθετα είναι το επόμενο. Αυτά τα κομμάτια λοιπόν θα πρέπει να γίνουν λίγο παραλληλόγραμμα. Όχι λίγο, θα είναι παραλληλόγραμμα. Θα είναι 28 επί 32. Πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Δείτε λιγάκι. Το κάτω γκράνι ήταν ακριβώς ίδιο με αυτό που έχω εδώ. Θέλω λίγο να παρατηρήσετε κάτι. Δείτε το. Το ίδιο κομμάτι με αυτό που είδαμε είναι μέχρι και το πι την γκρι σειρά. Βλέπετε εδώ. Αυτό εδώ το κομμάτι. Μέχρι εδώ είμαστε το ίδιο κομμάτι και επανάληψη το τι θα κάνετε. Θα δείτε το βίντεο και θα μου το ξανακάνετε. Θα πάμε τώρα να κάνουμε κάτι διαφορετικό τις επόμενες 4 σειρές για να δούμε πώς θα γίνει. Είμαι εδώ, θα προσέχετε λίγο αν θέλετε, δεν είναι και απαραίτητο, από πού θα ξεκινήσετε όταν πλέκετε ευθεία και όχι κυκλικά. Δηλαδή εδώ τώρα βλέπω την καλή, βλέπετε, και εγώ θέλω λίγο να το πλέξω να βγει η ίδια φορά, ας το πούμε. Μικρή λεπτομέρεια, όποια ξέρει καταλαβαίνει τι εννοώ. Θα το γυρίσω λοιπόν από την ανάποδη και θα ξεκινήσω από εδώ. Θα βάλω το νήμα μου. Εδώ. Θα στερεώσω και θα σηκώσω 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3. Γιατί είμαι ακριβώς μέσα σε τρυπούλα, για να ολοκληρώσω την τριπλέτα μου θα πρέπει να κάνω άλλα 2 μονά ποδαράκια. Πάμε, παίρνουμε νήμα. Παίρνω μαζί και το νήμα την ακρούλα.
Εδώ θα πάμε να ολοκληρώσουμε ένα πι. Κάναμε 2, γίνονται 3 μαζί με τα γαϊτανάκια που σηκώσαμε στην αρχή τα 3. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και συνεχίζουμε επανάληψη την πλέξη μας. Μία τριπλέτα στην επόμενη τρυπούλα. 1, 2, 3. Τι κάνουμε εδώ λοιπόν, αυτή η σειρά από εδώ και πέρα θα είναι, δείτε λιγάκι και εδώ στο έτοιμο, η σειρά αυτή είναι π και είναι και η μοναδική εδώ για να αρχίσει να παίρνει ύψος. Γιατί θέλουμε από 28 να πάμε 32. Άρα η σειρά που έχω ξεκινήσει τώρα, οι 2 σειρές, θα είναι π και όχι γ. Το βλέπετε? Εδώ. Ελάτε λοιπόν να το ολοκληρώσω εγώ και να το δούμε μαζί. Συνεχίζουμε λοιπόν με τον ίδιο τρόπο μέχρι να κάνουμε τη σειρά τριπλέτες μέσα στις τρυπούλες, στις γωνίες 2 τριπλέτες μέχρι να ολοκληρώσω το π. Το π σημαίνει, καθίστε να ολοκληρώσω αυτή την τριπλέτα και να σας πω ακριβώς. Η τριπλέτα μου εδώ, το π μου θα συνεχιστεί εδώ, εδώ και θα πάει και από αυτή την πλευρά και θα σταματήσω σε αυτό το σημείο. Πάμε να σας δείξω πάνω στο έτοιμο τι κάνουμε αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, πλέκω ανάποδα, γυρνάω το πλεκτό μου από την καλή για να το δείτε κι εσείς, γιατί μπορεί να μην φαίνεται σωστά το βίντεο, και δείτε λιγάκι τι κάνουμε εδώ αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, είμαστε εδώ το γκρι μας και ξεκινάμε τώρα την γκρι ανοιχτή σειρά. Από εδώ, π μέχρι εδώ, θα ξαναγυρίσουμε πίσω γιατί αυτό κάνει π, το βλέπετε? 2 σειρές το γκρι ανοιχτό. Αυτό θα κάνουμε. Το επόμενό μας βήμα θα είναι να ολοκληρώσουμε μετά τις μειώσεις και να δούμε τις σειρές με τις μειώσεις. Ελάτε να δούμε και πώς κλείνουμε την κάθε σειρά που είναι π ή γ. Δεν σας το δείξαμε αυτό καθόλου. Λοιπόν, έχουμε φτάσει λοιπόν, έχουμε τελειώσει και τη δεύτερη σειρά γκρι που είναι π εδώ για να μεγαλώνει προς τα πάνω το πλεκτό μας. Και τι θα κάνουμε? Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, εδώ, και κλείνουμε κάθε σειρά που είναι π ή γ, εδώ που είχαμε σηκώσει τα 3 γαϊτανάκια, με ένα μονό ποδαράκι στο κέντρο, εδώ, σε ένα από τα θυλάκια. Στο μεσαίο βάλτε το. Με ένα μονό ποδαράκι και τελείωσε η σειρά μας. Εδώ. Γυρνάω και το πλεκτό μου. Από εδώ δεν χρειάζεται γύρισμα, εδώ είμαστε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε τώρα. Εγώ θα σας δείξω το κόψιμο που έχει να κάνει με τον ώμο τώρα. Εδώ. Αυτό εδώ θα κάνουμε μαζί. Αντιλαμβάνεσαι ότι όταν 2 κομμάτια θα είναι το ένα από την αριστερή και το άλλο από τη δεξιά, στο ένα θα συνεχίσω εγώ απευθείας στο πλεκτό μου, στο άλλο θα πρέπει να κόψετε το νήμα και να το ξεκινήσετε από την άκρη. Τώρα, πώς μετράμε τον ώμο μας? Για medium μέγεθος, η απόσταση που θα πλέξουμε είναι 15 εκατοστά. Για large είναι 17,5 εκατοστά και για extra large είναι 18 εκατοστά. Είναι το κομμάτι αυτό εδώ στο πλεκτό μας. Αυτό, εδώ. Εμείς γιατί κάνουμε το large θα πλέξω 17 εκατοστά. Δηλαδή, από εδώ, να το δείτε κιόλας έτσι, ωραία, ωραία. Θα πάμε μέχρι αυτό εδώ το σημείο, θα βάλω και ένα μάρκερ και μένει μετά 1, 2, 3 και εδώ που θα κάνουμε το βουβό μας. Ελάτε να το βάλω. Εδώ, 17,5, εδώ λοιπόν μέχρι εδώ που θα κάνουμε το κλείσιμό μας, σε αυτό το σημείο. Μετρήστε τα λοιπόν εσείς, medium έχουμε 15, large 17 και extra large 18. Λοιπόν, πάμε να το δούμε πώς θα ξεκινήσουμε. Σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2, 3, γυρνάμε το πλεκτό μας και ξεκινάμε. Θα πάμε εδώ στην πρώτη τρυπούλα και θα κάνουμε 2 μονά ποδαράκια για να ολοκληρωθεί η τριπλέτα, μαζί με τα άριχτα που σηκώσαμε. Εδώ. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Πάμε στην επόμενη τρυπούλα και κάνουμε μία τριπλέτα.
Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι, μία τριπλέτα μέσα στην τρυπούλα, μία τριπλέτα μέσα στην τρυπούλα, 3 μονά ποδαράκια δηλαδή. Ένα γαϊτανάκι, ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Το νήμα πλέκεται πάρα πολύ ωραία, κορίτσια. Το Granny Square πραγματικά σε ξεκουράζει. Αυτά τα μονά ποδαράκια με νήμα, το σόχο έτσι που είναι λίγο μαλακό, αφράτο από ντράλων ακριλικό, είναι το κάτι άλλο. Δεν θες να σταματάς βασικά. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Σηκώσαμε ένα γαϊτανάκι, πάμε στην επόμενη τρυπούλα να κάνουμε την τριπλέτα μας. Εδώ. Που εδώ είναι και η τελευταία μας και θα κάνουμε 2 τριπλέτες σε αυτή την τρυπούλα. Θα σηκώσουμε ένα γαϊτανάκι τώρα σε αυτή την διπλή τριπλέτα. Προσοχή, ένα γαϊτανάκι σε αυτήν, γιατί εδώ τελειώνουμε πια, κάνουμε μείωση. Και πάμε και βάζουμε στην ίδια τρυπούλα άλλα 3 μονά ποδαράκια. Και έτσι θα αρχίσει να γίνεται, θα δείτε σιγά σιγά, η μείωση για το, ας την πούμε μείωση για τον ώμο. Εδώ. Πάμε τώρα σε αυτό εδώ το σημείο που είχαμε μετρήσει τα 17,5 εκατοστά. Εδώ. Και μπαίνουμε εδώ και κλείνουμε με ένα βουβό. Πιάστε και τον εύρο από πίσω, για να μην ανοίξει το νήμα. Εδώ. Κόβουμε το νήμα μας, στερεώνουμε όπως κάνουμε κάθε φορά. Ωραία, ωραία πίσω με τη βελόνα μας. Ας το στερεώσω λίγο έτσι για να μην μας εμποδίζει και πάμε να σας δείξω τι έχει μείνει για τα Granny Square της πλάτης πάνω. Αυτά που φτιάχνουμε τώρα. Λοιπόν, γυρνάω το πλεχτό μου, βρίσκω ένα σημείο που μπαίνει έτσι και είναι παχύ το νήμα. Πάμε μία ευθεία και πάμε και μία αντίθετα. Αυτό θέλω να κάνετε και έτσι κλειδώνει το νήμα και δεν μπορεί να φύγει εύκολα. Βλέπετε, κάνει ένα κόμπο, κλακ, μέσα μπαίνει. Ξαναγυρνάω λίγο πίσω. Αυτό το κάνετε σε όλα τα πλεχτά, ειδικά με νήματα ακριλικά, ρούχου και τέτοια. Λοιπόν, πάμε λίγο να τα δείτε δίπλα-δίπλα, να δείτε τι κάναμε τώρα. Λοιπόν, θέλω λίγο να προσέξετε κάτι. Ξέρω ότι μπορεί πολύ εύκολα να μπερδευτείτε πώς πάνε τα Granny Square να ενωθούν. Γι' αυτό είπα βάλτε μάρκερ και στα κάτω και στα πάνω, γιατί και εγώ μπερδευόμουν και πριν εδώ η ομάδα, αν θα είναι έτσι θα είναι αλλιώς. Λοιπόν, δείτε λιγάκι. Εδώ πάει γωνία με γωνία να είναι κοντινά. Εδώ μην ξεχνάτε, λείπει μία σειρά ακόμα το γκρι που θα κάνουμε από εδώ, από μέσα και εδώ. Βλέπετε, εδώ είναι πάει το γάμα έτσι, μας μένει η σειρά με τον γκρι το σκούρο, όπως και από εδώ με τον τρόπο που έχουμε μάθει ότι γίνονται τα γάμα με τις τριπλέτες. Αυτό που θα κοιτάξετε για να είστε σίγουροι ότι είναι σωστές τα Granny Square σας και είναι ίδια, είναι από μέσα εδώ εννοείται θα ενωθούν και θα έχουν θυλάκια, το καταλαβαίνετε τι εννοώ. Από εδώ λοιπόν είναι το πλάι που θα ενωθεί η ζακέτα εδώ στο πλάι, βλέπετε δεν έχει θυλάκια και εσείς αυτό που μπορείτε να κάνετε με μία ματιά είναι τι? Η γωνία εδώ να είναι κοντινή. Θα βλέπετε πώς πάνε, δείτε λιγάκι μια ματιά για να το καταλάβετε. Το βασικό Granny Square εδώ και τα ανοίγματά μου για ύψος και φάρδος είναι από μέσα, από τη μέσα πλευρά. Εδώ. Βλέπετε, πάνε λίγο δηλαδή πιο μακριά τα κεντρικά, τα πορτοκαλί ή τα γαλάζια. Λοιπόν, άλλη μία σειρά λοιπόν που θα την ξεκινήσουμε από εδώ. Βλέπετε, εδώ που δεν έχουν τελειώσει τα κοψίματά μας, θα κάνουμε γάμα. Και έχουμε ολοκληρώσει και τα Granny Square τα πάνω της πλάτης. Επόμενο βήμα, να δούμε το Granny Square μπροστά και πάνω. Εδώ. Μικρές αλλαγές και εύκολες τώρα που έχουμε καταλάβει τη φιλοσοφία και θα δούμε και το ωραίο αυτό κόψιμο που κάνει το ταγεράκι, το στυλ αυτό που έχει γίνει η ζακέτα.
Πάμε λίγο να ξεμπερδευτούμε, γιατί είμαι σίγουρη ότι έχετε μπερδευτεί λίγο. Πριν προχωρήσω να σας δείξω το Granny Square επάνω και μπροστά, που είναι αυτό, εδώ. Αυτό εδώ είναι από αυτή την πλευρά, δεξιά νομίζω λέγεται αυτή η πλευρά, από μένα, ναι, δεξιά. Εδώ και όπως αντιλαμβάνεστε θα πλέξουμε ένα άλλο κομμάτι, που ναι, μεν σας το γυρνάω τώρα από την ανάποδη για να το καταλάβετε, που θα είναι ανάποδα το κόψουμε πάνω. Εδώ, εμείς έχουμε αυτό λοιπόν το κομμάτι, το βάζω εδώ για να το κατανοήσετε και πάμε λίγο να σας εξηγήσω τη λογική πώς θα γίνει αυτό το τρίτο Granny Square. Αυτά που έχω μπροστά μου είναι το βασικό, ας το ονομάσουμε, Granny Square, το τετράγωνο που είναι τα κάτω, τα 4 κάτω. Πώς μέχρι πού φτάνουμε για να το κατανοήσετε. Έχω φτάσει αυτό το πλεχτό εδώ, δείτε το λιγάκι εδώ, μέχρι εδώ. Βλέπετε, μέχρι και τη μία σειρά γκρι σκούρο, όχι και τις δύο. Παρατηρήστε το λίγο, είναι το κυκλικό το κεντρικό, έχει γίνει το γάμα το γκρι το ανοιχτό και έχει γίνει άλλη μία σειρά το γκρι το σκούρο, όχι και οι δύο σειρές όπως είναι εδώ. Αυτό θέλω να καταλάβετε. Πάμε να τα αφήσω αυτά στην άκρη που είναι το βασικό Granny Square κάτω και πίσω, κάτω και πάμε να δείτε τι πρέπει να κάνουμε εδώ. Εδώ αυτή τη στιγμή έχω κάνει μέχρι και αυτή τη σειρά και τώρα έχω να πλέξω ευθεία μία σειρά γκρι εδώ, τη βλέπετε, γιατί θέλω να ανοίξει λίγο το πλεκτό μου και να μπορέσει να πάρει τη φόρμα και να φτάσει το μήκος, γιατί έχουμε το στήθος, έχουμε γενικά το άνοιγμα του θώρακα. Γι' αυτό το λόγο το Granny Square εδώ το μπροστινό έχει αυτή τη σειρά που πηγαίνει ευθεία και όχι και από κάτω γάμα. Άρα, η μία σειρά γκρι σε αυτό το στυλ που κάνει γάμα και μία σειρά γκρι σκούρο πάλι σε ευθεία. Μικρές διαφορές, αλλά κάνουν έτσι τη λεπτομέρεια αυτή την όμορφη. Λοιπόν, τι κάνουμε λοιπόν. Έχουμε φτάσει λοιπόν εδώ το Granny Square μέχρι και τη μία σειρά γκρι λοιπόν και συνεχίζω να πλέξω μόνο αυτή την πλευρά τις τριπλέτες μου. Είμαι λοιπόν εδώ, σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα, εδώ, έπλεκα από την ανάποδη μέχρι στιγμής, 1, 2, 3, γυρνάω από την άλλη πλευρά και πάμε. Μία τριπλέτα στην πρώτη μας τρυπούλα. Εδώ. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Και 3 μονά ποδαράκια σε κάθε τρυπούλα. Να το ανοίξω να βλέπετε και καλύτερα. Ένα γαϊτανάκι. 3 μονά ποδαράκια σε κάθε τρυπούλα. Ένα γαϊτανάκι. Ένα γαϊτανάκι. Τρία μονά ποδαράκια μέσα στην τρυπούλα.
Ένα γαϊτανάκι ξανά και πάμε στο τελικό στη γωνία που θα κάνουμε μία τριπλέτα και θα ολοκληρώσουμε αυτή την ευθεία σειρά. Παίρνω νήμα. Εδώ. Και φτάσαμε στο σημείο που πρέπει να κόψουμε το νήμα μας για να ξεκινήσουμε το ανοιχτό γκρι. Τώρα αυτή τη στιγμή. Πάλι θα μου στερεώσετε εσείς πίσω πολύ ωραία τα πλεκτά σας. Δεν θέλω να τρώω το χρόνο του βίντεο με το έννομα, αλλά πρέπει να γίνει για να μην το έχουμε μπροστά μας. Θα το κάνετε με τον τρόπο που έχω δείξει. Όχι αυτό τον γρήγορο που κάνω τώρα, ναι, αυτό που έχω δείξει στην αρχή του βίντεο. Κόβω και πάμε. Το επόμενό μας βήμα τώρα είναι να ξεκινήσουμε και να πάρουμε το ανοιχτό γκρι και να κάνουμε τη σειρά που πηγαίνει, δείτε το λιγάκι, γάμα. Βλέπετε αυτή τη σειρά. Για την αριστερή πλευρά που πλέκω εγώ αυτή τη στιγμή το Granny Square μπροστά, θα ξεκινήσω από εδώ το καινούριο μου χρώμα το γκρι και θα κατέβω. Στο δεξί, προσέχτε τώρα που είναι αυτό εδώ, έχουμε ξεκινήσει από εδώ και έχουμε πάει επάνω. Μικρές λεπτομέρειες, αλλά προσέχτε το κι εσείς λίγο, αρχίστε να ξεχωρίζετε αριστερό και δεξί κομμάτι όπως το έχετε αποφασίσει και τη φορά. Αλλιώς τι θα γίνει μια μικρή τσαχμινιά. Υπάρχει πιθανότητα το πλεκτό σας να σας βγει από την ανάποδη αυτό εδώ το κεντρικό. Δεν είναι μεγάλη διαφορά, αλλά μπορεί το ένα να έχει αυτή την εμφάνιση και το άλλο να έχει αυτή την εμφάνιση. Μπορεί πολλές να μην το βλέπετε κιόλας, να σας πω την αλήθεια. Αλλά είναι το δεξί κομμάτι γιατί έχει το κόψιμο και κάνω το αριστερό κομμάτι και θα το ξεκινήσω από εδώ, ενώ αυτό έχει ξεκινήσει από εδώ. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς ξεκινάμε να κάνουμε το γκρι το ανοιχτό, το γάμα. Θα πάω εδώ, έτσι σε κάποιο κενό λίγο που δημιουργείται εδώ στην τριπλέτα, θα πιάσω το νήμα, θα σηκώσω 3 γαϊτανάκια στον αέρα, θα γυρίσω το πλεκτό μου για να πλέξω πια μία τριπλέτα στην επόμενη τρυπούλα. Πιάνω και το νήμα μαζί άμα μπορώ, την ακρούλα αυτή όπως πάντα. Δεν θέλω να σας μπερδέψει, εκεί. Κλείνουμε λοιπόν το πρώτο μονοποδαράκι και συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο. Ο τρόπος που ξεκινάει ήθελα να δείτε πιο πολύ. Αφήνω την ακρούλα εδώ να μην σας μπερδεύει, την στερέωσα. Κάνω ένα γαϊτανάκι και επαναλαμβάνω αυτό που έχουμε μάθει για τις σειρές που πάνε γάμα. Προχωράω ένα γαϊτανάκι, τριπλέτα σε κάθε τρυπούλα. Στη γωνία βάζουμε 2, όπως καταλαβαίνετε, τριπλέτες με τον τρόπο που έχουμε μάθει. Εδώ. Θα προχωρήσω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, θα φτάσω εδώ, θα βάλω 2 τριπλέτες και θα πάω μέχρι εδώ να κάνω γάμα. Θα επιστρέψω με το ίδιο χρώμα και θα κάνω το γκρι. Κάναμε λοιπόν από εδώ, ξεκινήσαμε την πρώτη σειρά με γκρι ανοιχτό, πήγαμε κάτω γάμα, δεν κόψαμε το νήμα μας, προχωρήσαμε εδώ πάλι και έχουμε τις 2 σειρές. Αλλιώς αυτές εδώ τις σειρές, τις 2. Τι μας μένει λοιπόν? Μία σειρά που να κάνει γάμα με το γκρι το σκούρο. Θα ξεκινήσουμε πάλι από εδώ που είναι η τριπλέτα μας. Δεν έχει καμία σημασία εδώ αν θα ξεκινήσετε από εδώ πάνω ή από κάτω. Θα μπω κάπου εδώ, θα στερεώσω το νήμα μου πάλι. Ωραία, ωραία, όπως έχουμε μάθει. Θα γυρίσω 1-2 για να στερεωθεί. Εκεί. Λοιπόν, 1, θα σηκώσω 3 γαϊτανάκια στον αέρα, 2, 3. Θα γυρίσω το πλεκτό μου και πάμε. Πάμε πάλι στην πρώτη εδώ τρυπούλα και πάμε να κάνουμε
3 μονά ποδαράκια. Εδώ. Βλέπετε, παίρνω κάθε φορά μαζί και το νηματάκι έτσι στην αρχή για να το στερεώσω καλά με το πλεχτό. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα, προχωράω παρακάτω. Και επαναλαμβάνουμε ό,τι έχουμε μάθει μέχρι να ολοκληρώσουμε την γκρι σειρά γάμα. Από εδώ και κάτω. Λοιπόν, δείτε λιγάκι τι σας έχω κάνει. Έκανα και τη σειρά την γκρι, έτσι, που έχει ξεκινήσει από εδώ και έχω πάει εδώ και πάμε λιγάκι να σας το δείξω τι έχουμε κάνει ακριβώς, γιατί μπορεί να σε έχουν μπερδέψει τα πίσω μπρος. Ωραία, και πάμε λιγάκι να το δείτε πώς πάει. Λοιπόν, μπορεί να έπλεκα ανάποδα, το γυρνάμε από την καλή. Αυτό θέλουμε τώρα. Τι θέλουμε? Εδώ τώρα είναι το πάνω μέρος. Μην μπερδευόμαστε. Είμαστε στο σημείο που κάνουμε τα πάνω μπροστινά granny square. Οι δύο γκρι γραμμές αυτές εδώ, βλέπετε, έρχονται ισομερές εδώ και ενώνονται. Θα κάνουμε την ένωση μετά. Κάναμε τις δύο γκρι μέσα, αν θυμάστε, σε αυτό εδώ το σημείο και μία σειρά γκρι που και οι τρεις είναι γάμα. Δύο γκρι ανοιχτό γάμα, μία γκρι σκούρο γάμα. Έχουμε τελειώσει με αυτό. Τι γίνεται τώρα? Αυτή τη στιγμή προσπαθούμε να πετύχουμε πώς θα γίνει το κόψιμο της λαιμόκοψης εδώ σε ένα granny square που είναι τετράγωνο. Αυτό προσπαθούμε τόση ώρα. Τι μας λείπει λοιπόν αυτή τη στιγμή? Αυτό το κομμάτι του τετραγώνου το τρώμε, το καταλαβαίνουμε γιατί θα είναι η λαιμόκοψή μας. Μας έχει μείνει να κάνουμε μία σειρά ακόμα μαύρο στο δικό μας κομμάτι εδώ, μέχρι εδώ, για να ολοκληρωθεί το τετράγωνό μας. Βλέπετε? Δείχνει πιο ομοιόμορφο. Εδώ είναι σαν μισό. Άρα, για να το ολοκληρώσουμε λοιπόν το τετράγωνο και το granny square που μένει, θα πρέπει να κάνω άλλη μία σειρά, όχι ολόκληρη μέχρι το τέλος, που θα είναι το γκρι το σκούρο, για να ξεκινήσω το κομμάτι που έχει να κάνει με το λαιμό και τη λαιμόκοψη. Αυτή είναι η σειρά που κάθονται τα granny square. Θα αφήσω αυτό επάνω που είπαμε είναι το δεξί και εγώ έχω το αριστερό. Θα ξεκινήσω από αυτό το σημείο που είναι το γκρι, σε πάει και μόνο του βασικά. Βλέπετε, εδώ έχω δύο σειρές και εδώ για να έρθει ομοιόμορφα θα κάνω πάλι μια δεύτερη σειρά, απλά δεν θα πάει μέχρι το τέλος για να αρχίσει το κόψιμο που χρειαζόμαστε. Άρα πάμε εδώ στην αρχή, περνάμε πάλι το νήμα μας, το στερεώνουμε, ένα γαϊτανάκι, 2, 3 γαϊτανάκια, γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε να το δούμε αυτό όλο τώρα για να το κατανοήσουμε. Εδώ. Λοιπόν, παίρνω νήμα, πάω στην πρώτη τρυπούλα, τα έχουμε μάθει πια τι κάνουμε. Ένα. Δεύτερο μονοποδαράκι. Τρίτο μονοποδαράκι. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. 3 μονά ποδαράκια μέσα στην επόμενη τρυπούλα. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι, πάμε εδώ στην επόμενη τρυπούλα που έχουμε, παίρνουμε νήμα και ολοκληρώνουμε πάλι την τριπλέτα. 1, 2, 3. Εδώ θα σταματήσει και η σειρά μας. Τι κάνουμε λοιπόν? Παραλείπουμε την τελευταία τριπλέτα της γωνίας. Αυτό γιατί από εδώ και πέρα ξεκινάει το κόψιμό μας. Λοιπόν, μου στερεώνετε ωραία εσείς το νήμα και πάμε τώρα να κάνουμε την από πάνω σειρά με γκρι ανοιχτό. Βλέπετε, αυτή είναι εδώ τη σειρά. Για να προχωρήσουμε το επόμενο βήμα, είναι σαν να προχωράμε νοητά αυτή τη σειρά, την γκρι. Βλέπετε, απλά το τρώμε αυτό και θα πάμε από εδώ και πέρα. Δείτε το λιγάκι στο έτοιμο. Εδώ θα πήγαινε κανονικά. Εδώ. Πάμε λοιπόν. Πάμε πάλι εδώ, στερεώνουμε το νήμα μας. Τα κομματάκια εσείς δεν θα τα αφήσετε, θα τα στερεώσετε. 1, 2, 3. Γυρνάμε το πλεχτό μας.
Παίρνουμε νήμα και πάμε και κάνουμε την πρώτη τριπλέτα εδώ. 1, 2, 3, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο. Σε αυτή τη σειρά δεν κόβουμε καθόλου, θα είναι τα ίδιες τριπλέτες που έχουμε και στην κάτω γκρι σειρά που κάναμε την ευθεία, την πιο μικρή. Και εδώ στο τέλος βλέπετε, τελειώνουμε αυτή τη σειρά πάλι με τριπλέτα. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι. Έχω κάνει ήδη. Λοιπόν, και πάμε εδώ. Τριπλέτα εδώ στο τέλος. Φαίνεται και από μόνο του ότι πάει και τελειώνει με τριπλέτα. Εσείς θα το δείτε κιόλας, αλλά έτσι πηγαίνει. Το άλλο κομμάτι μπορεί να μην σας τελειώνει έτσι, να σας τελειώνει λίγο διαφορετικά, αλλά τα μάθαμε πια και τα ξέρουμε πώς τελειώνει κάθε σειρά. Λοιπόν, τελειώσαμε εδώ με τριπλέτα λοιπόν. Σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα. Γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε να κάνουμε την πρώτη σειρά που θα έχει και μείωση στο τέλος για να αρχίσει να δημιουργείται η λαιμόκοψή μας. 3 γαϊτανάκια λοιπόν στον αέρα και εδώ είναι να κάνουμε τριπλέτα στην πρώτη τρυπούλα που συναντάμε, γιατί έτσι μας πάει το σχέδιο. 1, 2, 3, γαϊτανάκι στον αέρα, τριπλέτα στην επόμενη τρυπούλα. Γαϊτανάκι, τριπλέτα στην επόμενη τρυπούλα. Γαϊτανάκι. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Τρία μονά ποδαράκια πάλι στην τρυπούλα. Εδώ. Για να δούμε πώς θα τελειώσουμε λοιπόν τη σειρά μας για να γίνει μείωση. Εδώ θα κάναμε την τελευταία τριπλέτα, είναι αυτή η τελευταία τρυπούλα. Δεν θα την κάνουμε γιατί ξεκινήσαμε τις μειώσεις. Πώς τελειώνουμε λοιπόν. Σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3. Πάμε εδώ στο τρίτο θυλάκι, το προσπαθούμε να το πιάσουμε ωραία για να μην ξεχυλώσει. Και κλείνουμε με ένα βουβό. Εδώ. Και μάλιστα εδώ κόβουμε το νήμα. Από αυτή την πλευρά. Αν ήσασταν στην άλλη πλευρά, δεν θα χρειάζεται να κόψετε το νήμα. Θα το καταλάβετε όταν το φτιάξετε. Αυτά εδώ θα τα στερεώσετε εσείς καλά, προσοχή. Και τι κάνουμε τώρα. Θα ξεκινήσουμε. Από εδώ θέλουμε άλλη μία μείωση. Θα πάω λοιπόν εγώ εδώ, γιατί δεν μπορούσα να πηδήξω όλο αυτό το κομμάτι. Θα στερεώσω λοιπόν το νήμα μου. Θα πηδήξω αυτήν εδώ την τρυπούλα, δεν θα κάνουμε τίποτα. Θα πάω εδώ ενδιάμεσα στην τριπλέτα, κάπου με βολεύει, όπως ξεκινάω και κάποιες σειρές. Εδώ. Θα σηκώσω 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3. Θα γυρίσω το πλεχτό μου και θα αρχίσω να κάνω την πρώτη μου τριπλέτα στη δεύτερη τρυπούλα με αυτόν τον τρόπο. Όχι σε αυτή που έχω δημιουργήσει, στη δεύτερη. Παίρνω νήμα. Και κάνω 3 μονά ποδαράκια. Ένα γαϊτανάκι.
Ένα γαϊτανάκι πάλι, επόμενη τριπλέτα. Εδώ λοιπόν κάνουμε και την τελευταία τριπλέτα στο τέλος. Παίρνουμε νήμα, κάνουμε και το δεύτερό μας. Εδώ και ολοκληρώσαμε και την τελευταία σειρά με το κόψιμό μας. Κόβουμε το νήμα μας και εδώ. Εδώ πια θα στερεώσω τα νήματά μου, δεν γίνεται παιδιά, πολλά μαζευτήκανε, βλέπετε, χαμός γίνεται. Λοιπόν, τι κάναμε μόλις τώρα έτσι ωραία, μόλις δείτε θα γίνει και το περιμετρικό άρχο, δείτε πόσο ωραίο θα δείχνει. Είμαστε εδώ. Έχω πλέξει λίγο πιο χαλαρά έχω πει για να σας δείχνω εσάς καλύτερα την πλέξη. Αυτά λοιπόν είναι τα μπροστινά μέρη του πλεχτού μας. Ακούστε τι λέω να κάνουμε επόμενο. Έχουμε ακόμα να κάνουμε τα μανίκια. Θέλετε όμως πριν δείξω τα μανίκια να σας δείξω πώς ενώνουν τα πλεχτά πιο πολύ για να έχουμε στο μυαλό μας τα granny square πώς είναι ακριβώς. Και δεν να μην μπερδευτείτε, να πάμε στο επόμενο βήμα στα μανίκια μετά. Για πάμε να τα δούμε μαζί. Πάμε λίγο να δούμε τι έχουμε κάνει. Ξέρω, τετραγωνάκια από εδώ, τετραγωνάκια από εκεί. Κάποια κορίτσια μου έχουν αγχωθεί ήδη. Λοιπόν, σας έχω τα κομμάτια της πλάτης εδώ. Μελετήστε τα και δείτε τα όλες τις λεπτομέρειες. Εσείς με την εικόνα καλύτερα από ό,τι εξηγώ εγώ θα το καταλάβετε. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Τα κάτω και τα πάνω. Είναι το δεξιά και το αριστερά. Το καταλαβαίνετε όπως πέφτει στον νόμο μας. Εδώ κάνω το μέγεθος όπως είπαμε large και πάμε να δούμε το ένομα που πρέπει να γίνει εδώ, βλέπετε με το βελονάκι, να το αφήσουμε στην άκρη, συστήνω να το κάνετε τώρα για να μην μπερδέψετε πάλι τα τετραγωνάκια και τα ψάχνετε ποιο είναι αριστερό, ποιο είναι δεξί. Είναι πολύ εύκολο να γίνει αυτό, γι' αυτό σας το λέω και εμείς την έχουμε πατήσει εδώ. Και πάμε να το δούμε. Τα δύο κάτω που είναι ίδια και είναι 28 επί 28, τα δύο επάνω της πλάτης που είναι 28 επί 32, γιατί τόσο πρέπει να είναι το large, ή στο μέγεθος που εσείς αποφασίσετε ότι το κάνετε για τον εαυτό σας. Τι θέλω από εσάς. Θα το φέρω λίγο εδώ για να το δείτε. Ξεκινάμε λοιπόν σταυρό. Εδώ και εδώ. Λοιπόν, πάμε εδώ στο θυλάκι μας. Μπαίνουμε στο μισό θυλάκι. Εδώ. Πάμε από την απέναντι πλευρά. Θα πάρω το νήμα μου από εδώ γιατί πρέπει να το έχω από κάτω. Πάμε εδώ και μπαίνω από πάνω σε αυτό. Αυτή την κίνηση κάνω. Θα βάλω το χέρι μου εδώ. Θα πάρω το νήμα μου εδώ. Θα το περάσω το πρώτο. Εδώ και εδώ. Το πρώτο λίγο μπορεί να σας δυσκολέψει. Πάμε στο επόμενο. Μπαίνουμε εδώ στο θυλάκι. Πάμε στο διπλανό από πάνω και μέσα. Παίρνουμε το νήμα μας και σφίγγουμε λίγο. Παίρνω νήμα και κλείνω όλα αυτά τα θυλάκια που έχω πάνω στο βελονάκι μου. Αν σας φύγουνε, μη στεναχωριέσαι, ξαναμπαίνουνε. Εδώ. Σιγά σιγά και ωραία. Με το πεντάρι πάντα βελονάκι. Πάμε και στο επόμενο. Από πάνω. Εδώ από πάνω. Αφήνουμε κάτω το νήμα μας. Το κάνω όσο πιο αργά μπορώ για να το δείτε εσείς. Λοιπόν, εδώ. Πάμε και στο επόμενο. Μπαίνουμε εδώ. Τώρα που στερεώθηκε καλά το νήμα μου, πάω εδώ στο θυλάκι και πάω από πάνω και μέσα. Βρίσκομαι εδώ. Παίρνω το νήμα μου. Το περνάω. Και προχωράω με αυτόν τον τρόπο. Εδώ, απέναντι
Τα κρατάω, μισό λεπτάκι να αφήσω το νήμα κάτω και εσείς προσέχετε το αυτό, είδατε το λάθος που έκανα, κάτω το νήμα, μπαίνω στο θυλάκι απέναντι, πιάνω το νήμα μου, εδώ. Δείτε λιγάκι τι έχουμε καταφέρει εδώ σιγά σιγά. Αρχίζει και εμφανίζεται ένα θυλάκι, το βλέπετε, αυτό εδώ. Άρα η κίνησή σας θα είναι, την κάνω πάλι λίγο αργά άλλη μία φορά, το αφήνω κάτω το νήμα. Μην κάνετε το ίδιο λάθος που μου βγαίνει και εμένα. Μπαίνω στο θυλάκι εδώ που έχω μπροστά μου από πάνω, εδώ, βλέπετε από μέσα. Πάω στο απέναντι από πάνω και μέσα, εδώ. Προσέχω το νήμα μου γιατί ανοίγει το θυλάκι, να μην πιάσω κλωστές και μου κολλήσει. Παίρνω το νήμα που έχω από κάτω, είναι σαν να έχω 3 στο βελονάκι, παίρνω νήμα και τα κλείνω. Με προσοχή και σιγά σιγά. Αυτό λοιπόν ακριβώς που κάναμε εδώ θα το προχωρήσουμε σταυρωτά. Θα πάμε όλο μέχρι κάτω και θα πάμε και από πάνω μέχρι κάτω κάθετα. Και αυτό έχει ολοκληρωθεί η πλάτη μας. Είναι ένας σταυρός. Τι άλλο έχουμε μετά, προσέχτε, το ίδιο ένομα ακριβώς θα γίνει για τη μία πλευρά εδώ οριζόντια στο κάτω και στο πάνω της μπροστινής πλευράς της αριστερής και το ίδιο ένομα θα γίνει το κάτω με το πάνω της δεξιά πλευράς. Το ίδιο. Το βλέπετε εδώ, αυτά χωρίζονται εδώ, τα βλέπετε εδώ, το αλυσιδάκι. Το ένομα στο πλάι θα το πούμε μετά, γιατί εδώ τώρα θέλω να έχουμε τα μανίκια έτοιμα και να δούμε πόσο θα σας βγει, γιατί υπάρχει πιθανότητα να σας βγει λίγο μεγαλύτερο, λίγο μικρότερο, ώστε να μπορώ να σας πω το άνοιγμα που θα αφήσουμε. Και θα δούμε και άλλο ένομα εδώ στο πλάι. Για πάμε όμως να δούμε τα μανίκια μας, για πάμε. Λοιπόν, ήρθε η ώρα για το μανίκι μας. Τι ομορφιές θα κάνουμε εδώ. Εύκολο το έχουμε κάνει αυτό. Αυτό το έχουμε κάνει πολύ εύκολο. Είναι ανά 3 σειρές μια αύξηση μέχρι κάποιο σημείο. Ούτε θα μετράτε πολύ ούτε τίποτα. Από ό,τι καταλαβαίνετε το μανίκι είναι αυτό εδώ. Ναι, που θα ραφτεί εδώ στην άκρη. Κάτω είναι το κομμάτι εδώ που μπαίνει στο χέρι μας και πάνω είναι ο ώμος. Λοιπόν, πάμε να δούμε όμως τα μεγέθη και πώς χρειάζεται να το κάνουμε το μανίκι μας ανάλογα το κάθε χέρι. Όπως πάντα φυσικά μπορείτε να μετρήσετε από εδώ, όπως είναι και η μπλούζα. Βλέπετε, από εδώ μέχρι το χέρι σας, γιατί μπορεί όντως να έχετε πολύ μακριά χέρια ή πιο κοντά χέρια, και να μετρήσετε από εδώ μέχρι εδώ να δείτε το μήκος του και έτσι να κάνετε και το μήκος του πλεχτού που θα σας πω. Πάμε να δούμε λοιπόν για τα μεγέθη, τα εκατοστά που πρέπει να γίνει ενδεικτικά ένα μανίκι. Το συγκεκριμένο μανίκι. Λοιπόν, για το medium θα χρειαστούμε να είναι 23 εκατοστά εδώ αρχικά το πλεκτό μας και να πάει μέχρι 42 ύψος. Για το large θα πρέπει να είναι 24 εκατοστά και 45 εκατοστά ύψος. Για το extra large θα πρέπει να είναι 25 εκατοστά και 47 εκατοστά το ύψος μας. Θέλετε να αφήσουμε τα νούμερα και να ξεκινήσουμε να δούμε το large μανίκι και πόσα θυλάκια έβαλα εγώ? Ναι, μπορεί σε εσάς να είναι λίγο διαφορετικά. Λοιπόν, θα τα αφήσω αυτό στην άκρη. Θα πάρω το νήμα το γκρι, γιατί στην καινούργια ζακετούλα που κάνουν έχουμε κάνει γκρι και γκρι και γκρι και λίγο έτσι τυρκουά στη μέση. Για να μου βγουν για το large τα 24 εκατοστά που χρειάζομαι το μήκος, εγώ έχω βάλει 33 θυλάκια. Θα αναφέρω και τα θυλάκια για τα υπόλοιπα νούμερα. Για το medium, ώστε να βγει 23 εκατοστά, θα χρειαστείτε 30 θυλάκια και για το extra large, για να βγει 25 εκατοστά το μήκος, θα χρειαστείτε 36 θυλάκια. Πάντα όμως, εσείς θα κάνετε και τη σειρά με το άριχτο που θα δείξω εγώ σε λίγο και εκεί θα δείτε ότι το πλεκτό σας έχει βγει τα μήκη που συζητάμε αυτή τη στιγμή. Αν δεν έχει βγει το μήκος που θέλουμε, θα αφαιρέσετε ή θα προσθέσετε πόντους. Ναι. Δεν παίζει ρόλο αν θα είναι μονός ή ζυγός αριθμός, άρα δεν έχετε πρόβλημα. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε λοιπόν τα 33 θυλάκια και να ξεκινήσουμε το πλεκτό μας για το μανίκι. 1, 2, 3, 4, 32, 33, συν 1. Όπως πάντα θα πρέπει να βάλουμε και 1 για να κάνει το πλεκτό μας. Η επόμενη σειρά θα είναι από 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι.
μπαίνουμε κανονικά στο θυλάκι μας και προχωράμε με ένα άρεχτο. Ελάτε να κάνουμε εδώ και το τελευταίο άρεχτο και ολοκληρώσαμε την πρώτη σειρά για το μανίκι. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι, γυρνάμε το πλεκτό μας και θα συνεχίσουμε για τις επόμενες 2 σειρές να κάνουμε από ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Παίρνουμε δηλαδή νήμα, μπαίνουμε μέσα στο θυλάκι ολόκληρο και κλείνουμε ένα μονό ποδαράκι κανονικά. Τα 2. Παίρνω νήμα, μπαίνω μέσα στο θυλάκι ολόκληρο, ξαναπαίρνω νήμα, έχω 3 στο βελονάκι, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο για αυτή τη σειρά και για άλλη μία, για 2 σειρές δηλαδή. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και τη δεύτερη σειρά που κάνουμε από ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Εδώ. Λοιπόν, η από πάνω σειρά ξεκινάμε τις αυξήσεις. Άρα τι έχουμε κάνει μέχρι εδώ? Τα γαϊτανάκια μας που είναι 33 θυλάκια σε αυτό, μία σειρά με άριχτα, 2 σειρές από ένα μονό ποδαράκι και τώρα πια ξεκινάμε την αύξηση. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2, γυρνάμε το πλεκτό μας και η αύξησή μας θα γίνεται απευθείας στο πρώτο θυλάκι και στο τελευταίο θυλάκι του πλεκτού μας. Απευθείας. Παίρνουμε λοιπόν νήμα, δημιουργούμε ένα πρώτο μονό ποδαράκι εδώ στο πρώτο θυλάκι, παίρνουμε νήμα ξανά και φτιάχνουμε το δεύτερο μονό ποδαράκι στο ίδιο θυλάκι. Έτσι γίνεται και η αύξησή μας. Εδώ. Συνεχίζουμε με ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Εδώ παίρνουμε νήμα, πάμε εδώ στο επόμενό μας θυλάκι. Και αυτή θα είναι η πλέξη που θα έχουμε σε όλο το μανίκι. Συνεχίζουμε και επαναλαμβάνουμε έτσι από ένα μονό ποδαράκι. Πάλι στο τελευταίο θυλάκι θα βάλουμε 2 μονά ποδαράκια για να γίνει η αύξηση και συνεχίζουμε σηκώνοντας πάντα 2 άρεχτα στον αέρα. Συνεχίζουμε τις επόμενες 2 σειρές χωρίς αυξήσεις και κάθε τρίτη σειρά βάζουμε αύξηση. 2 σειρές χωρίς αύξηση, 1 σειρά με αύξηση. 2 σειρές χωρίς αύξηση, 1 σειρά με αυξήσεις. Αυτό το κάνουμε μέχρι το φάρδος του πλεκτού μας, δεν θα σας πω το ύψος, γιατί μπορεί να αλλάζει σε εσάς, ανάλογα πώς πλέκετε. Συνεχίζουμε τις αυξήσεις μέχρι να φτάσει 42 εκατοστά το φάρδος του πλεκτού μας. Από εδώ λοιπόν μέχρι εδώ, εγώ έχω επαναλάβει αυτή τη στιγμή αυξήσεις ανά 3 σειρές. Πολύ εύκολο είναι, κορίτσια. Τα 42 εκατοστά είναι για το large, εκεί σταματάω τις αυξήσεις μου. Αν έκανα το medium θα σταμάταγα στα 38 εδώ τις αυξήσεις μου. Αν έκανα το extra large θα πήγαινα στα 44 εκατοστά να σταματήσω τις αυξήσεις μου, εδώ. Σε αυτά τα μήκη, σε αυτά τα πλάτη μάλλον, σταματάμε τις αυξήσεις. Για το δικό μας τώρα λοιπόν που είναι στο 42, μέχρι εδώ είναι οι αυξήσεις μου και μετά συνεχίζω από ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι χωρίς αυξήσεις μέχρι να φτάσουμε 45 εκατοστά ύψος για το large. Στην αρχή σας είπα τα μήκη. Τι θέλουμε τώρα? Εδώ θέλουμε να φτάσουμε, αν είναι medium, 42 εκατοστά το τελικό μήκος, μέχρι επάνω. Αν είναι το large που κάνω εγώ, θα χρειαστεί το μήκος το τελικό να φτάσει 45. Και αν είναι extra large, το τελικό μήκος θα πρέπει να είναι 47. Εσείς βάλτε στο μυαλό σας μέχρι πού πρέπει να κάνετε τις αυξήσεις και το υπόλοιπο κομμάτι του μανικιού θα είναι χωρίς αυξήσεις. Που σημαίνει θα έχει ίδιο φάρδος με εδώ.
το επάνω και το κάτω, από εδώ το σημείο μέχρι επάνω. Αυτά μπορεί να αλλάξουν ένα χέρι. Δηλαδή, εσείς μπορεί να μετρήσετε το χέρι σας, θέλει κι άλλο μήκος. Προσθέστε μια σειρά παραπάνω, δεν χρειάζεται αυξήσεις. Μπορεί να δείτε ότι σας έχει βγει λίγο πιο φαρδί εσάς το μανίκι, πάλι δεν πειράζει. Ή λίγο πιο στενό. Γιατί εδώ μπορεί να φορεθεί και λίγο πιο φαρδί ή πιο στενό. Γι' αυτό σας άφησα τελικό να δούμε τη μασχάλη και πού ενώνουμε στο κάτω μέρος εδώ και τι κενό αφήνουμε. Θα έχετε κάνει πρώτα το μανίκι, θα ξέρετε ότι εδώ σας έχει φτάσει το τελικό εκεί που χρειάζεστε και μετά θα αφήσουμε το κενό στο ένωμα στο πλάι της ζακέτας. Λοιπόν, τι κάνουμε επόμενο βήμα? Ενώνουμε. Το μανίκι μας αυτή τη στιγμή πρέπει να ενωθεί με αυτόν τον τρόπο. Το έχω διπλώσει τώρα, έτσι θα είναι το κανονικό. Για να ράψω θα το γυρίσω από την ανάποδη, εδώ, για να μην φαίνεται η ραφή του. Αφήνω το ίδιο το νήμα που είχα πριν και έπλεκα. Ένα κομματάκι θέλουμε, δεν θέλουμε και πολύ. Λοιπόν, θα κόψετε δηλαδή το νήμα σας εκεί που θα έχετε πλέξει, θα έχετε τελειώσει και θα συνεχίσετε με το ένωμα. Το ένωμα γίνεται πολύ απλά. Είμαι από την ανάποδη λοιπόν, έτσι κρύβω και το πλεχτό μου πως ενώνεται. Σιγά σιγά λοιπόν ξεκινάμε. Μπαίνουμε όπου νομίζουμε έτσι από θυλάκι σε θυλάκι. Εγώ το πάω λίγο χιαστή. Βλέπω την ανάποδη του πλεχτού μου, το ξαναλέω άλλη μία φορά. Συνεχίζουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο και ενώνουμε όλο το μανίκι. Και το ένα και το άλλο, ναι, 2 μανίκια έχουμε κορίτσια, 2 μανίκια. Τι έχουμε κάνει εδώ, βρε κορίτσια, τι έχει γίνει με αυτά τα granny square της γιαγιάς, τα τετραγωνάκια, πω ένας χαμός. Λοιπόν, τι σας έχω κάνει εδώ για να σας βοηθήσω λίγο σε όλο αυτό. Είναι η μία πλευρά, είναι η πλευρά πίσω και μπροστά, το ένα κομμάτι, για να μπορούμε και στο βίντεο να το δείτε άνετα. Εδώ έχει γίνει το ένωμα επάνω στον ώμο, βλέπετε είναι αυτό το κομμάτι, που όταν διπλωθεί αυτό έχουμε τη μία πλευρά της ζακέτας. Το ένωμα εδώ γίνεται με το βελονάκι, όπως έχει γίνει και εδώ, όπως θα έχει γίνει και πίσω, όπως καταλαβαίνετε, στο πλεκτό μας. Από εδώ είναι το άνοιγμα της ζακέτας αυτή η πλευρά. Γιατί εδώ είναι το κόψιμο, το βλέπετε, από εδώ θα πρέπει να υπήρχε άλλο ένα κομμάτι. Έχουμε αυτό το κομμάτι λοιπόν και άλλο ένα εδώ. Η πλάτη θα ήταν ενωμένη και εδώ μπροστά είναι το άνοιγμά μας. Μένει τώρα να δούμε πώς θα κάνουμε τα ενώματα στο πλάι, εδώ, δηλαδή αυτό το κομμάτι της ζακέτας, και πώς μετράμε το μανίκι μας. Εδώ λοιπόν είναι από την καλύπια το μανίκι και πάμε να πάρω τη μεζουρίτσα μου, να μετρήσω πόσο μου βγήκε τελικά το μανίκι εμένα. Εντάξει, καλά τα είπε αυτή η Κατερίνα στο βίντεο και έλεγε νούμερα από εδώ, νούμερα από εκεί. Εμένα πόσο μου βγήκε όμως, γιατί διαφορίτσες θα έχουμε και διαφορές. Εμένα από ό,τι βλέπω εδώ είναι 21 μισό. Θα πάω λοιπόν εδώ στο πάνω μέρος της ζακέτας, εδώ είναι ο ώμος και θα μετρήσω 21 μισό και θα βάλω ένα μάρκερ και είναι το κομμάτι που θα αφήσω κενό και δεν θα ενώσω το πλεκτό μου. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Εδώ. Αυτό θα είναι το μανίκι εδώ, το βλέπετε? Εδώ. Από κάτω θα πάει το ένωμα και από πάνω το κανονικό, αυτό που βλέπουμε εμείς. Πάμε λοιπόν να ενώσουμε. Βασικά καλό είναι με τη βελόνα στο πλεκτό να ενώσουμε από την ανάποδη του, δηλαδή από τη μέσα πλευρά των πλεκτών μας. Θα το ανοίξω εγώ λίγο εδώ, με αυτόν τον τρόπο όσο γίνεται. Εσείς μπορείτε να το γυρίσετε και τελείως, θα έχετε ένα ωραίο πάγκο μόνοι σας σε ένα τραπέζι και θα δουλεύετε. Αυτό το ένωμα θα γίνει κανονικά βάζοντας τη βελόνα μέσα, πιάνοντας το από πίσω θυλάκι και ράβοντας όπως έχουμε μάθει μέχρι να πάμε στο μάρκερ μας. Εδώ. Δεν σας ράβω γιατί πραγματικά το είδαμε αρκετές φορές. Εδώ όπως είναι ανάποδα τώρα το πλεκτό μας, θα πιάσετε με αυτόν τον τρόπο το μανίκι. Το κατεβάσω κάτω για να το δείτε. Πάλι από την ανάποδη, δεν θα κόψετε το νήμα σας. Εδώ. Από μάρκερ σε μάρκερ θα πιάσετε το ένα κομμάτι εδώ, θα το στερεώσετε πολύ καλά. Βλέπετε, θα βλέπετε τα δύο κομμάτια εδώ και θα συνεχίσετε το ίδιο ένωμα από τη μέσα πλευρά, κυκλικά. Έτσι θα έχουμε ενώσει πολύ ωραία και το μανίκι μας και το πλάι της ζακέτας. Ας το φτιάξω λίγο ακόμα, εντάξει. Ενώνουμε εδώ και το μανίκι από τη μέσα πλευρά. Το επόμενο βήμα που θέλω να σας πω τι γίνεται στη ζακέτα πια όταν έχουμε ενώσει όλα τα κομμάτια, ναι, όχι μόνο τη μία πλευρά, είναι περιμετρικά να γίνει μία σειρά άριχτα.
όπως κάνουμε και σε μία τσάντα και σε ένα πλεχτό για να καθαριστεί. Θα ξεκινήσετε, μπορείτε από κάτω να ανέβετε και να κάνετε περιμετρικά κάτω και πάνω από ένα άριχτο. Ο τρόπος που μπορεί να γίνει το άριχτο, να σας το δείξω λίγο εδώ. Πάμε λοιπόν να σας δείξω στο πάνω μέρος. Κανονικά προτιμήστε το άριχτο να ξεκινήσετε από μια κάτω πλευρά, ώστε να μην φαίνεται. Εγώ θα στο ξεκινήσω από πάνω, πιο πολύ για να δείτε τι κάνουμε στα σημεία που έχει τα κοψίματα και τις τρυπούλες. Εδώ λοιπόν θα μπω λοιπόν σε αυτό το σημείο εδώ. Εσείς ξεκινήστε με από κάπου κάτω που είναι πιο εύκολο για αρχή. Εγώ θα σας δείξω εδώ το δύσκολο κομμάτι. Στερεώστε το νήμα σας. Εδώ και πάμε να το δούμε. Εδώ γιατί μπροστά έχουμε τρυπούλα, θα μπαίνουμε μέσα στην τρυπούλα και θα κάνουμε άριχτο. Θα κάνω 2 άριχτα σε αυτή την τρυπούλα. Εκτός ότι πριν είχαμε τα 2-3 γαϊτανάκια στον αέρα, το παίρνει από μόνο του το άριχτο και θέλει 2, βλέπετε, για να στηθεί καλά. Εδώ θα πάω σε ένα επάνω στο θυλάκι, γιατί εδώ έχει πλεχτό. Και πάλι μέσα στην τρυπούλα το επόμενο. Προχωράω με αυτόν τον τρόπο και βλέπω που θέλει 2 μες στην τρυπούλα, που θέλει 1. Όπου έχω πλεχτό μπαίνω μέσα στο θυλάκι. Εδώ έχω πάλι τρυπούλα, θα μπω πάλι στην τρυπούλα. 2 θα βάλω και εδώ. Προχωράω με αυτόν τον τρόπο και θα σας πλέξω λίγο άριχτα για να δούμε και το δαντελάκι που έχουμε κάνει επάνω και περιμετρικά μπροστά της ζακέτας μας. Πιάνουμε εδώ ωραία όλο το θυλάκι, το γαρνίρισμα της ζακέτας μας. Πάμε γύρω γύρω, εδώ στην τρυπούλα θα μπούμε πάλι 2 φορές. Εδώ πάνω στο θυλάκι θα μπείτε κάπου εδώ πάνω στο θυλάκι και θα το πιάσετε να συνεχίσετε το άριχτο. Σιγά σιγά, εδώ κάναμε ολόκληρη ζακέτα στο άριχτο. Θα κολλήσουμε τώρα το περιμετρικό, όχι. Και εδώ θα μπούμε μέσα στην τρυπούλα. Θα κάνουμε 2 άριχτα για να προχωρήσουμε, αν είναι και 3 άριχτα εδώ. Βλέπετε, προχωράει μόνο του. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα πάμε περιμετρικά, θα πάμε κάτω, θα πάμε στο πίσω μέρος και θα προχωρήσουμε όπου χρειάζεται το πλεχτό μας. Δεν θα ασχοληθείτε με τα μανίκια καθόλου για το άριχτο. Τώρα, εδώ έχουμε κάνει ένα κολπάκι. Μόλις τελειώσετε το περιμετρικό άριχτο, θέλω να μου κάνετε 2 σειρές άριχτα, κόβετε το νηματάκι σας δηλαδή στο περιμετρικό, τελειώσαμε. 2 σειρές άριχτα μπροστά, από πάνω μέχρι κάτω, 2 σειρές από τη μία πλευρά τη δεξιά και 2 σειρές από την άλλη πλευρά. Βλέπετε, πριν τη γυρλάντα όλα αυτά. Και η άλλη πλευρά το ίδιο χρειάζεται. 2 σειρές άριχτα λοιπόν κάθετα και μπροστά και μόνο εκεί. Εγώ τώρα, έχοντας κάνει μόνο το περιμετρικό άριχτο εδώ, που εδώ θα έχει μόνο το περιμετρικό, γιατί οι σειρές οι 2 άριχτα θα είναι μόνο κάθετα μπροστά, δεξιά και αριστερά. Θα σας δείξω λίγο πώς γίνεται η γυρλάντα και την κάνετε εφόσον σας αρέσει. Κοιτάξτε, του ταιριάζει. Νήμα θα σας περισσέψει να την κάνετε. Δοκιμάστε την και αν δεν σας αρέσει μπορείτε να το αλλάξετε. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Θα κόψουμε λοιπόν το νήμα μας. Το αφήνουμε αυτό εδώ σε αναμονή, δεν το έχουμε ολοκληρώσει και πάμε τώρα με το καινούριο νήμα να σας δείξω τι κάνουμε με τα βενταλάκια περιμετρικά. Μη μου μπερδέψετε τα βήματα, ναι! Περιμετρικό άριχτο γύρω-γύρω, όχι όσο έχω κάνει εγώ εδώ, γύρω-γύρω όπου χρειάζεται, κάτω και στο πλάι. Εδώ 2 σειρές άριχτα, 2 σειρές άριχτα εδώ κάθετα και μετά το βενταλάκι. Για πάμε να κάνουμε ένα ωραίο βενταλάκι να το δούμε. Σε οποιοδήποτε σημείο. Έλα να το κάνω εδώ ρε παιδιά που με βολεύει κιόλας, εδώ. Λοιπόν, μπαίνουμε πια στο θυλάκι, πουθενά αλλού. Στο πρώτο θυλάκι που συναντάμε, στα άριχτα που θα έχουμε. Στερεώνουμε εδώ το νήμα μας. Εδώ. Και πάμε. Μέσα στο ίδιο θυλάκι, είναι θυλάκι, δεν έχουμε τρύπες από εδώ και πέρα. Κάνουμε πρώτα ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνουμε δηλαδή και τα κλείνουμε όλα μαζί. Προχωράω με 3 μονά ποδαράκια.
κανονικά 3 μονά, στο ίδιο θυλάκι όλα αυτά. Εδώ. Και κλείνω μέσα στο ίδιο θυλάκι, αυτό το βενταλάκι, με ένα μονό μισό ποδαράκι. Κάναμε σύνολο 5. Παίρνω νήμα, τα κλείνω όλα μαζί. Τι κάνω τώρα? Αφήνω 3 θυλάκια άπλεκα, 1, 2, 3, πάω στο 4ο και επαναλαμβάνω. Ελάτε να το δούμε άλλη μία φορά. Παίρνω νήμα, αφήνω 1, 2, 3, πάω στο 4ο και κάνω. Δεν σηκώνω τίποτα, δεν κάνω γαϊτανάκια. Κάνω απευθείας ένα μονό μισό ποδαράκι. Έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, τα κλείνω όλα μαζί. Στο ίδιο θυλάκι κάνουμε 3 μονά ποδαράκια. Ένα μονό ποδαράκι που έκανα. Δεύτερο μονό ποδαράκι. Τρίτο μονοποδαράκι και κάνω και ένα ακόμα στο ίδιο θυλάκι, ένα μονό μισό ποδαράκι. Εδώ. 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Αφήνω 3 λοιπόν, 1, 2, 3, πάω στο 4ο, παίρνω και κάνω μονό μισό ποδαράκι. Τρία μονά ποδαράκια στο ίδιο θυλάκι. Κανονικά μονά ποδαράκια. Ολόκληρα που λέμε. Και ένα ακόμα μονό μισό ποδαράκι. Όλα μαζί. Προχωράμε με αυτόν τον τρόπο, γύρω-γύρω, βλέπετε που αρχίζει και γίνεται μια ωραία γυρλάντα. Στο σημείο που θέλουμε, δείτε το λίγο. Έχω ξεκινήσει, πες από αυτό εγώ το σημείο, εδώ είναι το κόψιμό μου, δείτε το λιγάκι και εδώ. Εδώ προχωράω, πάω εδώ, πάω γύρω-γύρω, δείτε και από πίσω τι όμορφη που δείχνει. Προχωράω τη γυρλάντα μου και πάω και ανεβαίνω από εδώ και ολοκληρώνω τη γυρλάντα. Τώρα, αν θέλετε, μπορείτε πολύ ωραία να κάνετε το ίδιο εδώ στα χεράκια, γίνεται έτσι πιο ρομαντικά, πιο όμορφη. Είναι έτσι μικρές λεπτομέρειες, αλλά παίζουν ρόλο. Δεν θέλω να τη φοβηθείτε. Θέλω να ακολουθήσετε τα βήματα και θα δείτε τι ομορφιές θα φτιάξετε. Τώρα, τα κουμπάκια μας εδώ είναι πάρα πολύ απλά. Μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Μια ωραία ιδέα είναι αυτή η πέρλα που βάλαμε εμείς, γιατί της ταιριάζει, είναι έτσι πιο κλασικό κομμάτι. Μπορείτε λοιπόν οι περλίτσες αυτές ράβονται, δείτε λιγάκι, έχουν ένα θυλάκι πίσω που πάμε με το ίδιο το νήμα και το ράβουμε σε αυτό εδώ το σημείο με βελόνα και κλωστή. Και ένα άλλο κολπάκι που θέλω να σας πω είναι ότι μπορείτε να φτιάξετε κορδονάκι από το ίδιο το νήμα και να το περάσετε μέσα από εδώ και να την κάνετε πιο μεσάτη. Δηλαδή να σφίγγει και έτσι να μην χρειάζεται να βάλετε τις περλίτσες. Μπορείτε δηλαδή να έχει κορδόνι και να δένει μπροστά, όπως θα είναι αυτό εδώ, και να δένει εδώ μπροστά. Καταλάβατε, και να γίνει έτσι πιο μεσάτη, γιατί σας αρέσει, γιατί θέλετε να την έχετε ανοιχτή. Δεν θέλετε την πέρλα, μπορεί να βάλετε κουμπιά, μπορεί να βάλετε κάτι μεταλλικό. Εσείς θα αποφασίσετε. Το νήμα σόχο πάντως θα το ευχαριστηθείτε πάρα πολύ. Είναι μαλακό, νομίζω φάνηκε και στο πλέξιμό μου. Πάμε βήμα-βήμα να τα δείτε τα βήματα, ξαναγυρίστε πίσω, δείτε το πρώτο grand square, δείτε το δεύτερο, δείτε το τρίτο, θα σας έχουμε και εμείς ούτως ή άλλως γράψει πολλές λεπτομέρειες. Δείτε τα kit κάτω στην περιγραφή και δείτε λιγάκι τα χρώματα που σας τη φτιάξαμε τη συγκεκριμένη. Ζητήστε μας και οδηγίες γραπτές αν θέλετε. Κάτι θα φτιάξουμε. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, είμαι η Κατερίνα, ήτανε η ζακέτα Granny Square, η δικιά μας όμως έτσι διαφορετική με τα μεγάλα Granny Square. Θέλω τώρα να πάτε εδώ, να πατήσετε το κουδουνάκι, να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Φιλάκια πολλά κορίτσια μου, γεια σας!